Για ποιον χτυπάει καμπάνα. Επιμέλεια παραγωγή Διονύσης Μακρής. Χαίρετε καλοί μου χριστιανοί, χαίρετε καλοί μου φίλοι. Είμαστε κοντά στα Χριστούγεννα, ούτε σχεδόν 10 μέρες απέχουμε τα Χριστούγεννα και αναρωτιέμαι αν έχουμε ετοιμαστεί να δεχτούμε στις καρδιές μας τη γέννηση του Σωτήρα Χριστού. Συνήθως μας απασχολούν όλα τα άλλα. Βλέπω ότι έχουν στολίσει περισσότεροι τα δέντρα τους, στολίζουν οι δήμοι τους δρόμους, η ατμόσφαιρα είναι γιορτινή, αλλά Χριστός δεν υπάρχει, απουσιάζει. Βλέπετε, φτιάχνουν δεντράκια, φτιάχνουν δεξιώσεις, τα μπουζουξίδικα ετοιμάζονται να υποδεχτούν κόσμο, να διασκεδάσουν, να χορέψουν. Και αναρωτιέμαι, γιατί όλα αυτά? Μήπως γιορτάζουμε την έλευση του Χριστού μας, του Θεού μας στη γη? Γιορτάζουμε την έλευση του φωτός, το οποίο θα μας βγάλει από το σκοτάδι? Όχι, καλοί μου χριστιανοί. Σήμερα είναι λίγο φαϊνότερο ότι απουσιάζει κατήχηση από τον κόσμο. Βλέπουμε τα νέα παιδιά να χρησιμοποιούν τη βία, να χρησιμοποιούν οτιδήποτε είναι ξένο προς την ηθική, προς τις αξίες και τα ιδανικά, τα οποία εμπεριέχονται μέσα στο βιβλίο των βιβλίων, μέσα στο Ευαγγέλιο, μέσα στην Καινή Διαθήκη. Και θα έλεγα όχι μόνο Καινή Διαθήκη, όλη την Παλαιά και Καινή Διαθήκη. Γιατί όταν διαβάζεις όχι με τα μάτια σου, αλλά με το μυαλό σου, με τη σκέψη σου, με την καρδιά σου, τότε σου αποκαλύπτονται όλα τα μυστικά που υπάρχουν μέσα. Αποκτάς τις δικλίδες της εισόδου μέσα σε ένα κόσμο ο οποίος είναι όχι μαγευτικός, είναι παραδεισένιος. Καλοί μου χριστιανοί, δεν μας απασχολούν τα Χριστούγεννα. Γιατί δεν θέλουμε και δεν έχουμε βάλει στη ζωή μας προτεραιότητα το Χριστό. Και απασχολούμαστε και ασχολούμαστε με το Θεό μόνο όταν έχουμε τα προβλήματα. Μόνο όταν συναντάμε κάποιο εμπόδιο, όταν έχουμε να αντιμετωπίσουμε μια δοκιμασία. Βλέπετε, οι δήμοι, ενώ παρουσιάζονται αντίθετοι πολλές φορές με την πίστη και ουσιαστικά υμνούν άλλο Θεό, στολίζουν να υποδεχτούν το Χριστό μας. Πώς να τον υποδεχτούν? Μέσα από μια φαρισαϊκή υποκρισία, μέσα από τα λαμπιόνια, από τους χοντρούς αγιοβασίλειδες της Κοκακόλας, από την ανταλλαγή δώρων μεταξύ μας. Αυτά είναι Χριστούγεννα. Πού είναι η νηστεία, πού είναι η προσευχή, πού είναι η κάθαρση της ψυχής? Σήμερα απουσιάζουν οι πνευματικοί εκείνοι που θα μπορούν να οδηγήσουν το λαό μας στα αληθινά, στα βασικά, στα όμορφα, στα παραδεισένια μονοπάτια της πίστης μας, της ορθόδοξης πίστης. Θα τους μάθουν να βαδίζουν στην αλήθεια, στο φως. Θα τους διδάξουν την αγάπη του Χριστού, όχι την αγαπολογία του Πάπα. Αλλά βλέπετε ότι υπάρχει υποκρισία παντού. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν, μετά από αυτή τη μικρή εισαγωγή,
να αναφερθώ σε κάποια θέματα τα οποία ρωτήσατε και με απασχολούν και εμένα. Είναι το θέμα της ΔΕΗ. Εκεί και αν υπάρχει υποκρισία. Βλέπετε, μοίρασαν το ηλεκτρικό ρεύμα στα χέρια καμιά δεκαριά πλουσίων εταιριών, πλουσίων ανθρώπων, όπως ο Βαρδινογιάννης, ο Αλαφούζος, ο Μυτιλινέος, ο Σαββίδης και όλοι αυτοί, και αφού τα μοίρασαν, τους βοηθάνε να γίνουν κλέφτες, απατεώνες, να τραβούν τον πλούτο, να λιμένονται, να ληστεύουν το λαό μας. Και η ΔΕΗ το ίδιο κάνει. Φτιάξανε, λέει, 3-4 διαφορετικά τιμολόγια. Και ενώ η κιλοβατόρα μεταξύ τους ξέρουν προέρχεται δωρεάν από το Θεό. Δωρεάν προέρχεται. Την παίρνουν μέσα από την ενέργεια, από τον αέρα, από τον ήλιο και προσφέρεται στον κόσμο, όχι δωρεάν, όπως το δωρεάν δότε, προσφέρεται με καπέλο. 3 λεπτά είναι η κιλοβατόρα στην αγορά αυτή των πλουσίων. 3 με 5 λεπτά. 19 λεπτά θα φτάσει. 20 λεπτά. Η κοροϊδία δεν πάει άλλο. Ο κόσμος έχει απελπιστεί. Εγώ θα ήθελα, και αυτό είναι και μια πρόταση την οποία επεξεργάζονται από ό,τι μαθαίνω οι βουλευτές της Νίκης να τη θέσουν. Δεν ξέρω αν την έχουν έτοιμη ή την ετοιμάζουν ακόμη. Και αυτοί αντιμετωπίζουν ένα κυκαιώνα προβλημάτων μέσα στο εσωτερικό τους. Τέλος πάντων, θα βρεθεί λύση, θα δώσει ο Θεός και θα λύσουν πολλά πράγματα τα οποία σήμερα πληγώνουν με την παρουσία τους αυτούς που τους στήριξαν. Διεξεργάζονται λοιπόν μία πρόταση να περάσει το ρεύμα όπως το νερό στους κατατόπους δήμους, στις δημοτικές δηλαδή περιφέρειες. Κάθε δήμος να αποκτήσει αυτονομία στο ρεύμα και να παρέχει σε μικρές τιμές, σε ελάχιστες τιμές, το ρεύμα στους πολίτες, στους δημότες τους. Αυτό είναι πολύ εύκολο να γίνει. Αλλά είναι τα συμφέροντα μεγάλα που δεν αφήνουν. Αν πάει κάποιος δήμος να το κάνει αυτό, είδατε στο Μόναχο που υπάρχει, καταφέρανε μέσω από τις τροποποιήσεις του καιρού να το βυθίσουν για να φέρουν διαταραχή ότι ο Δήμος δεν τα καταφέρνει. Εκεί υπάρχει ο Δήμος, ο οποίος έχει την ενέργεια, έχει αυτονομία στην ενέργεια. Δίνει, παρέχει δηλαδή το ηλεκτρικό ρεύμα ο ίδιος ο Δήμος, όπως παρέχει και το νερό. Σήμερα βέβαια οι Δήμοι πουλάνε το νερό, τη δημοτική ίδρυψη την πουλάνε πάλι σε χέρια πλουσίων. Γιατί, λέει, θα κάνουν επενδύσεις. Και τι δεν μπορεί να κάνει ο Δήμος επένδυση? Δεν μπορεί να εργαστεί και να δουλέψει πάνω σε αυτό το τομέα και να παρέχει φθηνό νερό στους δημότες και φθηνό ρεύμα? Μπορεί. Έχει τη δυνατότητα. Δεν θα τον αφήνουν όμως, γιατί πρέπει να έχουν εισπράξεις οι πλούσιοι, οι οποίοι στηρίζουν τα κόμματα της, λεγόμενης κόμματα της εξουσίας, για να νομοθετούν αυτά υπέρ τους. Γιατί όποιος μου βρει ένα νομοσχέδιο το οποίο να είναι καλό για τον κόσμο, καλό για το λαό, εγώ θα το φιλήσω τα πόδια. Συνήθως τα νομοσχέδια που βγάζουν κρύβουν ιδιοτέλειες, κρύβουν απατεωνιές πίσω και έχουν δεκάδες τροποποιήσεις και παραθυράκια τα οποία το συνοδεύουν για να το καταργούν όταν παραστεί ανάγκη. Δεν είναι ξεκάθαρα τα πράγματα. Δεν είναι το ναι ναι και το όχι όχι. Βλέπετε ότι σήμερα νοιάζεται ο κόσμος πώς θα πληρώσει το ρεύμα. Θα το κόβουν, λέει. Θα βάλουν αυτά τα ψηφιακά ρολόγια τα οποία δίνει, λέει, η Ευρώπη, χρηματοδοτεί την Ελλάδα για να βάλουν στα σπίτια ψηφιακά ρολόγια, για να μετράνε τη ΔΕΗ. Ξέρετε τι είναι το ψηφιακό ρολόι? Ψηφιακός μετρητής. Είναι, να μου επιτραπεί να το πω, ο Ρουφιάνος, ο οποίος θα σας
δίνει τα πάντα. Πόσα άτομα είναι μέσα, πόσο ρεύμα καταναλώνεται. Θα μπορεί να σας αφήσει ένα ψυγείο, να δουλεύει το ψυγείο και ένα φως και να κόψει όλα τα υπόλοιπα, να μην παρέχει τη δυνατότητα. Έχει πολλά μέσα από αυτό το δίκτυο. Εμείς δεν αντιδράμε. Δεχόμαστε ό,τι μας δίνουν. Ψηφιακά τα πάντα. Και στο τέλος, η τεχνολογία, αν ήταν στα χέρια άξιων ανθρώπων, ηθικών ανθρώπων, χριστιανών, με φόβο Θεού, θα πήγαινε, θα έλεγα, μπράβο και να προχωρήσει περισσότερο. Σήμερα όμως που βρίσκεται η τεχνολογία? Στα χέρια των ανώμων, στα χέρια της πενταρχίας του σκότους, όπως λέει ο φίλος μου ο Ηλίας ο Καλλιόρας. Στα χέρια αυτών που επιθυμούν την παγκοσμιοποίηση. Υπάρχουν πολλά θέματα που τρέχουν. Τρέχει ο ενιαίος αριθμός. Να έχουμε, τι είναι ο ενιαίος αριθμός? Δεν μας το λένε. Είναι ένας αριθμός ο οποίος θα μας χαρακτηρίζει ως μοναδικότητα στον παγκόσμιο περιβάλλον. Γιατί μας ενδιαφέρει το παγκόσμιο περιβάλλον και δεν μας ενδιαφέρει το έθνος μας, το κράτος μας? Γιατί επεξεργάζονται και προετοιμάζουν την παγκοσμιοποίηση. Και εκεί θα είσαι παγκόσμιος πολίτης. Αυτά σκέφτεται το αρρωστημένο το μυαλό τους. Ενώ ο Θεός έχει χωρίσει, μετά τον πύργο της Βαβέλ, χώρισε τους λαούς σε έθνη. Για να μην συνεργάζονται μαζί και δημιουργήσουν νέα Βαβέλ. Και σήμερα η τεχνολογία αυτή δυστυχώς είναι στα χέρια των ανώμων. Βάζουν, λέει, τα γράφουμε στο στήλο Ορθοδοξίας που κυκλοφορεί από το προηγούμενο Σάββατο και σας ευχαριστώ και άλλη μια φορά για την ανταπόκριση πολλών από εσάς στην εφημερίδα. Άλλοι δεν τη βρίσκουν και την ψάχνουν, άλλοι ταλαιπωρούνται, μου λέγει άνθρωπος, έχουν κλείσει, λέει, στα χωριά τα περισσότερα, τα πρακτορία εφημερίδων σε όλα τα χωριά και πρέπει να πάει 20 χιλιόμετρα να πάει στην πλησιέστερη πόλη να πάρει την εφημερίδα και να γυρίσει ολόκληρο ταξίδι. Και τους ευχαριστώ πάρα πολύ για τον κόπο στον οποίο μπαίνουν για να στηρίξουν αυτή την ιεραποστολική προσπάθειά μας. Τους ευχαριστώ από την καρδιά μου, από το βάθος της καρδιάς μου. Πολλοί πάνε, πήγε μια κοπέλα να πάρει μια εφημερίδα, λέει, κάπου εδώ στην Αττική και της, ενώ η εφημερίδα είναι 3,90 μαζί με το βιβλίο, της είπαν ότι έχει 14 για να την αποτρέψουν να μην την πάρει. Και έφυγε η κοπέλα. Γίνονται πολλά, αλλά μας στηρίζετε και σας ευχαριστώ πολύ. Χίλια ευχαριστώ. Λέγαμε λοιπόν για το πώς η υποκρισία μέσα από την τεχνολογία αυτή που υπάρχει, που είναι στα χέρια των ανώμων, μπορεί όχι να ωφελήσει τον άνθρωπο, αλλά να τον βλάψει. Βλέπετε ότι δεν λένε αλήθειες. Μας είπαν αλήθεια για τα μπόλια? Όχι. Ήδη στην Ιταλία, από ό,τι διαβάζω, το έχω και εγώ να σας το αναφέρω, ασκήθηκε, λέει, ποινική έρευνα για ανθρωποκτονίες και βαριές σωματικές βλάβες από πρόθεση λόγω απόκρυψης των παρενεργειών των σκευασμάτων κατά του ιού, του τεχνητού αυτού ιού που σκόρπισαν μέσα από τα εργαστήριά τους. Υπάρχει η Ρωσία, η οποία βρήκε 26 βιολογικά εργαστήρια στην Ουκρανία, τα οποία φτιάχναν τέτ, κατασκευάζανε ιούς. Για ποιο λόγο? Για να ωφελήσουν? Όχι, για να βλάψουν τον κόσμο. Και ο Θεός επέτρεψε ένα πόλεμο εκεί. Γιατί χωρίς την υπογραφή του Θεού δεν γίνεται τίποτε στη γη. Επέτρεψε ένα πόλεμο για να αποτρέψει τα χειρότερα για την ανθρωπότητα. Και δεν είναι μόνο τα γεωπολιτικά. Είναι, κρύβονται πολλά. Στην Ουκρανία δίδονται δισεκατομμύρια γιατί είναι και οι μίζες υψηλές. Και αυτοί που τα δίνουν, οι ηγέτες των χωρών, από αλλού τα παίρνουν. Δεν μπορεί, ας πούμε, εδώ, αν δείτε τα πόθεν έσχες των βουλευτών, θα τρελαθείτε. Δεν μπορεί ένας βουλευτής με ένα μισθό που παίρνει από τη Βουλή να πάρει μέσα σε 2 χρόνια 3, 4 και 5 σπίτια. Κάτι άλλο συμβαίνει. Δεν τα ερευνεί όμως, γιατί η δικαιοσύνη κοιτάει να περάσει τους μικρούς. Άλλωστε οι φυλακές είναι κορεσμένες. Έχουν γεμίσει από αυτούς που μας έχουν έρθει. Στον Κορυδαλό, για παράδειγμα, το 1/4 είναι οι Έλληνες. Όλοι οι άλλοι είναι ξένοι. Κλέβουν, ληστεύουν, φωνεύουν, τρώνε τσάμπα, εμείς τους ταΐζουμε δωρεάν, τους παρέχουμε και τους δίνουμε και τον ύπνο και εξασφαλίζουμε τα πάντα. Αυτή είναι η τιμωρία για αυτούς. Έρχονται στην Ελλάδα και δεν σέβονται το μέρος που έρχονται, παρανομούν. Να
Πάρουμε από πού? Από τον Αλία που άφησε, άνοιξε τις φυλακές και ήρθαν όλοι οι Αλβανοί, οι φωνιάδες τότε, δεν θυμόσαστε που σκοτώνανε αβέρτα. Φυλακισμένοι και χάθηκε και αρχίζαμε και είμαστε καχύποπτοι απέναντι και στους βορειοϋπηρώτες, τους αδελφούς μας. Τους βλέπαμε με μισό μάτι γιατί βλέπαμε ότι είχε ανεβεί η εγκληματικότητα. Τώρα έχει ανεβεί η εγκληματικότητα από τους Πακιστανούς, από τους Αφγανούς. Αλλά ο Πρωθυπουργός θέλει να φέρει κι άλλους. Γιατί ξέρει πώς θα φύγουν από την Ελλάδα. Θούθη κύριε φυλακή το στόματί μου, ξέρει πώς θα φύγουν. Τα έχει υπογράψει. Υψηλόβαθμοι λοιπόν αξιωματούχοι από ό,τι διαβάζουμε εδώ στο ρεπορτάζ, συμπεριλαμβανομένου του Υπουργού Υγείας Ρομπέρτο Σπεράνζα, ερευνώνται από την εισαγγελία της Ρώμης για βαριά αδικήματα, δολοφονία και σοβαρή σωματική βλάβη από πρόθεση, σε ό,τι αφορά την απόκριση των παρενεργειών των σκευασμάτων εμβολίων. COVID-19. Βέβαια, δεν είναι μόνο αυτή. Να πούμε για το Facebook που έκοβε ότι όποιος ανέφερε για τα μπόλια τον έκοβε, του βάζε κίτρινες κάρτες και τον απομάκρυνε. Να πούμε για το YouTube, το οποίο έκανε την ίδια δουλειά. Δεν άφηνε, αυτή είναι η δημοκρατία τους. Να ακουστούν διαφορετικές απόψεις δεν επέτρεπαν. Να πούμε για την υποχρεωτικότητα που επέβαλε στους υπαλλήλους των νοσοκομείων, στους υγειονομικούς, στους γιατρούς και απ' έξω όλους τους ανθρώπους η κυβέρνηση. Και είχαμε εδώ απόφαση από τον ΕΟΦ που μιλάει για παρενέργειες. Δεν είναι επίσημη ανακοίνωση του ΕΟΦ. Δεκάδες πιθανοί θάνατοι και χιλιάδες αναφορές για παρενέργειες από τα εμβόλια που διαφήμιζαν ως απολύτως ασφαλή. Είναι δημοσίευμα παλιό, από την αρχή τότε που είχε βγει. Βγήκε 25 Απριλίου του 23 αυτό το δημοσίευμα, φέτος. Αλλά οι παρενέργειες και εδώ δεν κρατάγανε την κίτρινη κάρτα να σημειώνουν οι γιατροί τυχόν παρενέργειες. Και τα περισσότερα δεν έχουν καταγραφεί. Εμένα συγγενικό μου πρόσωπο που έκανε τη δεύτερη δόση είχε παραλύσει το χέρι του για 2 μήνες. Το κατέγραψε κανείς ως παρενέργεια? Όχι. Και πολλά άλλα. Και σήμερα βγήκε ένα άλλο θέμα στην Αγγλία, να τα ψάξετε αυτά, να τα δείτε. Βγαίνουν και τα καλύπτουν. Αντί να αποτελούν βασική είδηση, τα καλύπτουν, τα εξαφανίζουν. Γιατί είναι τα hoaxes, πως τα λένε, και ελέγχουν και σου λέει είναι fake news. Ποιο είναι fake news? Εδώ ασκήθηκε ποινική έρευνα. Και έχουμε κι άλλα. Και λέει, άμα το διαβάσετε, λέει είναι ο πρώην διευθυντής της AIFA, όπως είναι ο ΕΟΦ της Ιταλίας. Εμπλέκεται επίσης στην έρευνα, εγείροντας ερωτηματικά σχετικά με το ρόλο που έπαιξε στην ηγεσία του στη στρατηγική ανάπτυξη εμβολίων της χώρας. Εκεί η δικαιοσύνη δουλεύει. Εδώ κανένας εισαγγελέας δεν πήρε αυτή την απόφαση του ΕΟΦ να πει, όπ, τι γίνεται εδώ? Και έχουμε ξαφνικούς θανάτους και κανένας δεν μιλάει. Βγήκανε στην Αγγλία και είπαν ότι οι εμβολιασμένοι είναι περισσότεροι νεκροί από τους ανεμβολίαστους από την αρρώστια. Και εδώ ο ΕΟΠΗ, ποιος έβγαζε τις ανακοινώσεις, όταν είδε ότι στις εντατικές ήταν περισσότεροι εμβολιασμένοι από τους ανεμβολίαστους, τότε έκοψε τις ανακοινώσεις. Λέει δεν χρειάζεται να λέμε άλλα. Μέχρι τότε όμως το είχε για να φοβίζει και να προωθεί τα μπόλια. Και το λέμε σήμερα, όχι ότι είμαστε εμείς αντιεμβολιαστές όπως θέλουν να μας παρουσιάσουν. Δεν είμαστε αντιεμβολιαστές. Αλλά αυτά τα σκευάσματα δεν έχουν άδεια από κανέναν. Είδατε η Johnson πώς απέσυρε το εμβόλιο της, το πήρε κανείς είδηση. Είδατε η AstraZeneca πώς το απέσυρε, δεν είχαν άδεια. Και φοβήθηκαν τα περισσότερα. Εδώ βέβαια έχουν υπογράψει νόμους, οι οποίοι νόμοι θα περάσουν, δεν θα ισχύσουν. Που λέει ότι το κράτος ευθύνεται για τις αποζημιώσεις τυχόν που θα εγείρονται από ανθρώπους που υπέστησαν παρενέργειες. Και σήμερα γιατί τα λέμε αυτά? Δεν τα λέμε για να φοβήσουμε τον κόσμο. Τα λέμε περισσότερο, τα είπε και ο Νίκος ο Παπαδόπουλος, ένας εξαίσιος άνθρωπος, με φόβο Θεού και καλός επιστήμονας, γιατρός, που σέβεται περισσότερο το Θεό
και γι' αυτό λέει την αλήθεια. Τα είπε ο Νίκος ο Παπαδόπουλος σε μια εκπομπή την οποία το YouTube δεν την ανεβάζει. Γιατί, τι φοβάται? Μήπως λέει κάτι ότι είναι λάθος? Εδώ έβγαλε 1600 έρευνες από γιατρούς διεθνείς, από Ινστιτούτα, μεγάλες σημαντικές έρευνες. Αυτές αποτελούν fake news αφού έχουν γίνει μέσα σε εργαστήρια και παρουσιάζουν στοιχεία για τις παρενέργειες. Ήδη ο Ευρωπαϊκός, το ΕΟΦ της Ευρώπης, ο αίμα, και αυτό αρχίζει πλέον και τα φέρνει τούμπα. Γιατί, τι φοβούνται, ποιος τους πίεζε, τι κρύβεται πίσω από αυτό, και αυτά που τα λέμε τώρα τα λέμε για να κινηθεί μια εκστρατεία έστω και την ίστατη στιγμή, να γλιτώσει ο κόσμος από μυοκαρδίτιδες, από αυτοάνοσα. Υπάρχει τρόπος να μην καλλιεργηθεί αυτό, γιατί αυτό που έχουν βάλει μέσα τους, αυτό δημιουργεί διάφορα προβλήματα. Να το ξέρετε, χριστιανοί μου, να βοηθάτε τους ανθρώπους αυτούς. Όταν ένας αθλητής ασκείται και έχει κάνει αυτό, μπορεί πολύ γρήγορα να αναπτύξει μυοκαρδίτιδα. Έτσι λένε οι έρευνες. Τα είπαμε με τον Νίκο τον Παπαδόπουλο. Δεν μας αφήνουν, μας βάζουν κίτρινες κάρτες στο YouTube και να μας τα διαγράψουν όλα. Γιατί δεν πρέπει να ενημερωθεί ο κόσμος. Πρέπει να μείνει ο κόσμος στο σκοτάδι. Να μείνει μέσα στο σκοτάδι. Εκεί τους ενδιαφέρει. Πάμε λοιπόν σε ένα άλλο θέμα που είναι σημαντικό και προέκυψε από συζητήσεις στη Βουλή. Αυτές τις μέρες περνάει ένα νομοσχέδιο συνταξιοδοτικό από την κυβέρνηση. Και ουσιαστικά τι κάνει, τι λέει αυτό το νομοσχέδιο για τους ανθρώπους που παίρνουν σύνταξη? Να αναλαμβάνουν, λέει, πλέον οι ίδιοι, όπως είναι στις ιδιωτικές εταιρείες, το τι σύνταξη θα παίρνουν, να κανονίζουν και ανάλογα και αυτά που θα δίνουν. Ξέρετε γιατί? Μας κοροϊδεύουν. Το 1974 η συντάξη ήταν 120% ήταν οι εισπράξεις από το τέτοιο και δίνανε και καλύπτανε και τις συντάξεις, καλύπτανε και έργα επενδύσεων. Μετά το 1981, όπου έδινε αβέρτα ο Παπανδρέου, ο Ανδρέας, συντάξεις από εδώ και από εκεί, στους απόμαχους των έναν, υπήρχαν νοσοκόμες, νοσηλεύτριες που πήραν στα 10 χρόνια σύνταξη, έδινε συντάξεις αβέρτα, βούλιαξε το σύστημα. Σήμερα λοιπόν να ξέρουν οι συνταξιούχοι μας τι ακριβώς παίρνουν. Και δεν το λέει κανένας την αλήθεια. Από το ΕΟΠΗ, για να προσπαθήσει, για να βγάλει τα έξοδά του, να δώσει δηλαδή το πρόγραμμα, να δώσει τη συντάξη στον κόσμο, δανείζεται από τα 100 ευρώ που χρειάζεται για να καλύψει τις συντάξεις, τα 60 τα δανείζεται. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Δεν καλύπτει ούτε τα μισά από τις συντάξεις. Εάν σταματήσει η δανειοδότηση, θα είναι όλες οι συντάξεις στον αέρα. Και δεν είναι fake news, είναι η πραγματικότητα. Ας βγει, προκαλούμε τον πρόεδρο του ΕΟΠΗ να πει την αλήθεια. Αλλά τι κάνουν? Τους δίνουν στους διευθυντάδες, στα νοσοκομεία, σε αυτά, τους παρέχουν μισθούς παχυλούς για να το κλείνουνε. Να μην μιλάνε. Να μην λένε τις αλήθειες. Λοιπόν, τον προκαλούμε. Είναι αυτό, παίρνει το 60% με δανειοδότηση των αναγκών του ΕΟΠΗ για συντάξεις και τέτοια. Και καλύπτει μόνο το 40% από τις εισπράξεις. Ναι ή όχι? Να μας απαντήσει. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό για τους συνταξιούχους? Γι' αυτό θέλουν να τους ξεκληρίσουν. Με διάφορους τρόπους. Ότι αν σταματήσει η δανειοδότηση με ένα πόλεμο, κάτι. Τελείωσαν αυτοί. Και σήμερα τους έχουν και τους απασχολούν, θα τους δώσουν το τάδε επίδομα, λένε οι εφημερίδες, και οι εφημερίδες οι περισσότερες ελέγχονται από το κλαμπ των πλουσίων. Δέστε ποιο τις έχει, Μαρινάκης, Αλαφούζος, όλοι αυτοί, μονοπόλια έχουν. Ό,τι θέλουν κάνουν. Γιατί αυτοί ουσιαστικά κάνουν το κουμάντο στη χώρα. Χρηματοδοτούν, ας πούμε, και βγάζουν ένα δήθεν πρωθυπουργό για να φαίνεται, έναν μπροστάρι, και πίσω είναι αυτοί. Τι να πούμε. Για τις συντάξεις λοιπόν αυτό συμβαίνει, να το ξέρετε. Αν κάποια στιγμή λοιπόν σταματήσει η δανειοδότηση,
τότε οι συνταξιούχοι θα είναι στον αέρα. Δεν θα μπορούν να καλυφθούν. Και όλα αυτά που λένε είναι κουραφέξαλα. Ότι πάνε να φτιάξουν το συνταξιοδοτικό με τον Κατρούγκαλο, με τον έναν, με τον άλλο. Τίποτε δεν κάνουν. Σε βάρος των συνταξιούχων. Κόβουν τις συντάξεις, θυμόσαστε στη λιτότητα. Ποιοι τα φάγανε, ποιος τα έφαγε, τα κονδύλια αυτά, αυτά που δανείστηκαν, πού τα χρησιμοποίησαν. Δεν έχουν σεβασμό. Και να σας πω και κάτι άλλο έτσι που μου έκανε εντύπωση. Μου έκανε φοβερή εντύπωση. Για την υποκρισία αυτών των ανθρώπων. Ένας γνωστός μου ιεράρχης, συμφοιτητής μου, καθίσαμε στα ίδια έδρανα, μπορεί να ήταν παραπάνω χρόνια αυτός, παρακάτω, δεν ξέρω. Πάντως περάσαμε από τα ίδια έδρανα της θεολογίας. Ζήτησε από κάποιο υπουργείο να μπει σε ένα πρόγραμμα ΕΣΠΑ. Η Μητρόπολη δεν είναι πλούσια η Μητρόπολη του, όπως λένε, και όπως είναι η πραγματικότητα. Ξέρετε τι του απαντήσαν από το Υπουργείο. Αυτά, λέει, τα καθορίζει ο Αρχιεπίσκοπος, μέσω της Αρχιεπισκοπής τα πάρετε. Αλλιώς δεν μπορεί να σας δώσουν. Η απάντηση που έλαβα. Τι συμβαίνει, λέω. Τι γίνεται, γιατί τα χειρίζονται ένας. Τι μυστικότητα υπάρχει, τι κρύβεται πίσω από όλη αυτή τη διαδικασία. Όχι τα ΕΣΠΑ. Αυτή την υποκρισία που υπάρχει μέσα στην ηγεσία, θρησκευτική, πολιτική. Γιατί δεν είναι ξεκάθαρη. Αλλά πώς να είναι ξεκάθαρη. Περισσότεροι είναι ως φιοκάμπτες. Το είδαμε στον Υπουργό Εξωτερικών. Δεν το πίστευα. Λέω, μήπως ο άνθρωπος λύθηκε το κορδόνι του και έσκυψε να το να δει, να το φτιάξει. Έκανε υπόκληση στο Σουλτάνο, στον Ερντογάν. Ο υπουργός, ο Έλληνας υπουργός εξωτερικών, προσκύνησε. Από σεβασμό, λέει. Λέει, είσαι καλά. Φωτιά και τσεκούρια, έλεγε ο Κολοκοτρώνης στους προσκυνημένους. Προσκύνησε. Και ο Ερντογάν έφυγε χαρούμενος. Και ξέρετε τι έμαθα. Όταν έφευγε για το αεροδρόμιο, συνήθως οι ηγέτες μπαίνουν στα αυτοκίνητά τους και φεύγουν γρήγορα βολίδα εκεί με τα αυτοκίνητα συνοδείας. Ο Ερντογάν πήγαινε σιγά σιγά και χαιρετούσε τον κόσμο, σαν να ήταν ο ηγέτης της χώρας. Άλλωστε κέρδισε. Ήρθε εδώ και έπαιξε και αυτό ήταν και χαρούμενος. Του δώσανε αυτά που ήθελε. Τώρα το θέμα ποιο είναι, πώς θα τα περάσουν αυτοί στο λαό. Το μοίρασαν το Αιγαίο, χριστιανοί μου. Το έδωσαν το Αιγαίο, το μοίρασαν. Το έχει πει η Ντόρα. Έχει, λέει, μεγάλη ακτογραμμή, λέει, η Τουρκία. Δεν μπορεί να τις αφήσουμε εκτός Αιγαίου. Τι λέτε, βρε. Κάνανε υπογραφές και ο Γεραπετρίτης είναι αυτός που τα συμφώνησε. Μέσα από εκεί το Ελιαμέ, πώς λέγεται, ένα προδοτικό κίνημα. Που βγάζει όλα να τα βρούμε, να κάνουμε, να δείξουμε με τους γείτονές μας. Ποιους γείτονές μας. Και δεν θίγουν. Ο Ερντογάν έθιξε θέμα, λέει, είναι η τουρκική μειονότητα. Πήγε στην δεσβεία της Τουρκίας και συναντήθηκε με τους ψευτομουφτίδες. Και κανένας δεν διαμαρτύρεται. Η μουσουλμανική μειονότητα της Θράκης θα γίνει, προσπαθούν να την κάνουν τους υπομάκους, να τους κάνουν Τούρκους. Γιατί αυτοί έχουν πολιτική. Εμείς τα 20 εκατομμύρια κρυπτοχριστιανούς που έχουμε από εκεί, γιατί δεν θέτουμε θέμα. Γιατί δεν θέτουμε θέμα. Ας ψάξουν τα αρχεία αυτοί να διαβάσουν, να πάει ο Γεραπετρίτης και να ανοίξει τα μάτια του και να διαβάσει τα αρχεία του Υπουργείου του, στο Υπουργείο Εξωτερικών, και να δει πόσα χωριά δεν πρόλαβαν να έρθουν στην ανταλλαγή, πόσοι Έλληνες έμειναν πίσω. Πιστεύοντας ότι αυτό θα είναι για 2-3 χρόνια και όλα θα φτιάξουν και θα έχουν πάλι τις περιουσίες τους και όλα θα είναι ρυθμισμένα. Και όταν είδανε τις βιαιότητες, ζήτησαν
Το 1929 υπάρχουν επιστολές από ολόκληρες κοινότητες χωριών να βοηθήσει το κράτος να γίνει ανταλλαγή δεν πήραν ποτέ καμιά απάντηση από το Υπουργείο Εξωτερικών. Και αυτοί οι άνθρωποι παριστάνουν τους μουσουλμάνους. Και δεν είναι ένας και δύο, 20 εκατομμύρια έχουμε απέναντι. Και από εδώ δεν θίγεται κανένας. Και όταν πάει κάποιος να το θίξει, λέει δεν είναι λογική αυτή. Δεν έχουμε στοιχεία. Βρε, άμα είχαμε στοιχεία θα τους σκοτώναν τους ανθρώπους. Έχουμε. Έχουμε μια κοπέλα που ασπάστηκε, έγινε ορθόδοξη, βαφτίστηκε στη Θεσσαλονίκη. Και πήγε εκεί και σφαγιάστηκε και κανένας δεν μίλησε. Δίδαξε Χριστό και σφαγιάστηκε. Από τους συγγενείς της. Καταλάβατε τι γίνεται. Χριστούγεννα σου λέει ο άλλος. Μέσα στην ανασφάλεια και στην αβεβαιότητα, γιατί υπάρχει απουσία του Χριστού. Υπάρχει απουσία του Πατέρα μας, του ουράνιου Πατέρα μας. Πώς θα είμαστε ασφαλείς. Ανασφαλείς θα νιώθουμε. Γιατί δεν τρεφόμαστε κανονικά πνευματικά όπως θα έπρεπε. Έχουμε μια τροφική. Δεν είδατε αυτόν τον από αυτός που παίρνει σου τα φέρτα στα κανάλια και βρίζει την εκκλησία προκειμένου να φανεί ότι είναι άξιος ο Τατσόπουλος, πώς τον λένε, Χαζόπουλος, δεν ξέρω πώς τον λένε αυτόν. Έβριζε λέει τον Άγιο Παΐσιο, τον είπε ψυχοπαθή και δεν είδα κανέναν Μητροπολίτη να βγει και να πει τι λέει αυτός ο χαζός. Γιατί περί χαζομάρας πρόκειται, περί λυθιότητες. Εγώ λέει είμαι της λογικής. Από πότε? Αν ήταν της λογικής δεν θα λειτουργούσε έτσι. Αυτός που πάει από κόμμα σε κόμμα λογικά φεύγει. Από δεξιά πάει αριστερά, από το κέντρο περιστρέφεται για να βουλευτεί. Είναι η λογική του τον πάει εκεί και ψάχνεται. Και όταν επειδή τον, για να μην ξεχνιέται από το συνάφι, ρίχνει και μια βρισιά στην εκκλησία. Τώρα έβριζε τον Άγιο Παΐσιο. Και τον καλούν εκεί τα βρωμοκάναλα των πλουσίων, των εφοπλιστών, γιατί κάνουν χάζι. Τους αρέσει να βρίζουν την εκκλησία. Και μετά παρουσιάζεται δίθεν η παρουσιάστρα και λέει εγώ έχω βιώματα. Τι τον κάλεσες βρε τον άπιστο, τον άθλιο. Για να σου ρίξει το σπόρο της απιστίας, της αμφιβολίας. Ας τον εκεί πέρα να χάνεται, ψυχασθενής είναι. Ένα περιστερφόμενο παιδάριο είναι που προσπαθεί να βουλευτεί. Να βολευτεί και να βουλευτεί, γιατί θέλει να πάει και στη Βουλή. Και τον βάλαμε και αυτόν μέσα. Τα κατάφερε μια φορά, τώρα προσπαθεί βρίζοντας να τα καταφέρει, γιατί δίνει μηνύματα. Το να βρει τον Άγιο Παΐσιο παίρνει το μήνυμα προς τις ΤΟΕΣΤ, αυτά τα κάτω που είναι τα κέντρα εξουσίας και σου λέει αυτός είναι καλός. Βγάλ τον επάνω. Κάποτε σας είχα πει έγινε και υπουργός αυτή. Αυτή ξεκίνησε την καριέρα της πότε, με φωτογράφηση παραμονές του Πάσχα στο Playboy, όχι στο Penthouse, όχι στο Playboy. Ένα πορνοπεριοδικό που κυκλοφορούσε τότε, παρουσιάστηκε γυμνή πάνω στο Σταυρό. Και αυτή μετά την κάναμε και Υπουργό Πολιτισμού. Αυτοί είμαστε οι Έλληνες. Και μετά λέμε γιατί υπάρχει τέτοια δοκιμασία στην Ελλάδα. Μα εμείς την προκαλούμε. Εγώ, εσείς, εμείς την προκαλούμε αυτή την αναταραχή. Αυτή που έβρισε με το χειρότερο και βλαστήμησε με το χειρότερο δυνατό τρόπο το Χριστό μας, το Θεό μας, την κάναμε Υπουργό Πολιτισμού. Έτσι αυτοί είμαστε. Ας τα αφήσουμε όμως αυτά, αυτά δεν τελειώνουν. Και βλέπω και η Εκκλησία έχει πει το ποτήρι, το πικρό ποτήρι της Μουγκαμάρας. Και ο δεσπότης, κανένας δεσπότης δεν βγαίνει να τα πει. Και τα λένε και με μισόλογα. Διάβαζα την ανακοίνωση της Μητροπόλεως Πειραιός για τις ταυτότητες. Και η φίλη μου η Κατερίνα έχει πολύ δίκιο. Μην πάρτε το διαβατήριο, κάντε αυτό, κάντε το άλλο. Κάτσε.
Υπάρχουν θέματα σοβαρά. Της άλλης κυρίας κλέψαν την τσάντα της, είχε την ταυτότητα μέσα. Και έχει μείνει χωρίς ταυτότητα και δεν θα πάρει ούτε σύνταξη. Και λέει δεν θα πάρω την καινούργια ταυτότητα και ας μείνω έτσι. Τι κάνει η θρησκευτική ηγεσία, γιατί δεν είναι κάθετη, αλλά πώς να είναι κάθετη. Εδώ διαπραγματεύεται το θέμα των ταυτοτήτων με το γάμο των ομοφιλοφίλων. Φημολογία αυτό λέει. Λέει στον Πρωθυπουργό μην το προχωρήσει αυτό γρήγορα και εγώ θα δεις την ταυτότητα θα το πάω σιγά σιγά λαού λαού. Ταυτότητα είναι το σφράγισμα, ξεκάθαρα το έχει πει ο Άγιος Παΐσιος. Πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι σε όλα. Τρέχει το σφράγισμα. Αυτή η κυβέρνηση εδώ τρέχει ταυτόχρονα το σφράγισμα, τρέχει την πτώση του Αγίου Όρους, τον μπουκώνουν το Άγιο Όρος εκεί με διάφορα κονδύλια και τώρα τους βάζουν και ένα ειδικό, έναν άνθρωπο του Μαξίμου πάνω να ελέγχει τα πάντα, να δημιουργήσει το κλίμα. Γιατί? Για να σπάσει το άβατο. Πιέζει η Ευρώπη. Θέλουν και οι γυναίκες να πηγαίνουν, λέει, πάνω. Επιδώσαμε τόσα λεφτά. Έχει βγει ο λογαριασμός τώρα. Και υπάρχουν δυστυχώς, λένε, τα γράφαμε στο προηγούμενο τεύχος, υπάρχουν δύο μοναστήρια, μπορεί και τρία, δεν ξέρω, που λένε είναι διατεθειμένα να φτιάξουν κάποιους ειδικούς χώρους που να έχουν κάποια κοιμήλια, κάποια λείψανα για να υποδέχονται γυναίκες στο Άγιο Όρος. Αυτή θα είναι η πτώση του Άγιο Όρος, το καταλάβατε. Και πάνε ειδικός, πάει ειδικός άνθρωπος πάνω γι' αυτό. Αγιορείτες δεν μιλάνε. Ούτε για τις ταυτότητες, παλιότερα ήταν κάθετοι. Τώρα δεν μιλάνε, δεν ξέρω γιατί. Πιέζονται, φοβούνται. Τι φοβούνται? Εκεί πήγαν για να κερδίσουν τον παράδεισο. Δεν πήγαν να κερδίσουν τη ζωή τους. Τον παράδεισο πήγαν να κερδίσουν. Όχι για να βολευτούν. Τέλος πάντων. Ας έρθουμε σε πιο πνευματικά θέματα, γιατί μέρες γιορτές, γιορτινές μέρες, μέρες έλευσης του Χριστού μας, μέρες κατάνοιξης, μέρες προβληματισμού όλων μας για τον ερχομό του Κυρίου, ας έρθουμε στα πνευματικά. Έχω εδώ μία επιστολή από έναν ιερέα, η οποία είναι φοβερή. Δεν θα πω από πού ήταν αυτός ο ιερέας. Έχω όλα τα στοιχεία του. Δεν θα αποκαλύψω. Και δεν θα αποκαλύψω γιατί. Γιατί όλοι θα τρέχουν μετά να τον βρούνε. Για επιβεβαίωση είμαστε τόσο περίεργοι και οι πιστοί ψάχνουν να βρουν γέροντες, ψάχνουν να βρουν σωτηρίες. Δεν ξέρουν ότι η σωτηρία κρύβεται μέσα τους. Τι λέει ο Χριστός μας? Πιστεύεις? Η πίστη σου σέσωσε. Εάν πιστεύεις ότι ο Θεός είναι σωτήρας, ότι είναι ιατρός των ψυχών και των σωμάτων, γιατρεύτηκες. Αλλά δεν το πιστεύουμε. Αμφιβάλλουμε. Έχουμε αμφιβολίες. Πολλές. Και γι' αυτό ταλανιζόμαστε και θέλουμε κάποιον που θα έχει δυνατότερη πίστη από μας να κάνει αυτό που εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε. Όλα τα μπορεί ο άνθρωπος. Αρκεί να είναι ειλικρινής απέναντι στο Χριστό μας, απέναντι στο Θεό μας. Να μην βάζει παροπίδες μπροστά ή να μην κάνει να συνάπτει διάφορες συμφωνίες όταν τα πηγαίνει καλά. Στη χαρά και στη λύπη να είναι με το Χριστό. Να ομολογεί σε κάθε λεπτό, κάθε δευτερόλεπτο και να δοξάζει τον τριαδικό μας Θεό, το μόνο αληθινό Θεό. Δεν την έχουμε αυτή την πίστη. 10 άνθρωποι υπήρχαν, μάλλον 12 Απόστολοι και άλλαξαν όλο τον κόσμο, γιατί είδαν με τα μάτια τους. Και εμείς τα βλέπουμε σήμερα. Εάν είχαμε λίγο πίστη θα βλέπαμε αυτά που είδαν οι Απόστολοι. Τα ίδια θα βλέπαμε. Αναστάσεις. Μου λέγε ο γέροντας πάνω των αγράφων. Αν αναστήσουμε, λέει, κανέναν άνθρωπο σήμερα θα μας πάνε και φυλακή. Εκεί καταντήσαμε. Ο Χριστός όλα μπορεί να τα κάνει. Ένας λόγος του και τα αλλάζει όλα. Έχουμε τους Αγίους.
Δεν τους επικαλούμαστε. Ψάχνουμε λοιπόν να βρούμε γεροντάδες. Εγώ δεν θα σας δώσω το όνομα, γιατί ούτε θα το δώσω ποτέ, όσο και να με πιέσετε. Αυτός λοιπόν, θα σας το διαβάσω, αναφέρεται ένα όνομα τυχαίο. Ανάξιος Ιωάννης, ή Απόστολος, πέστε ό,τι θέλετε, ανάξιος ιερεύς του υψίστου, φοβούμενος τον Κύριο και δεσπότην Χριστόν. Εκφράζω όσα άρρητα είδα και άκουσα από την κυρία Θεοτόκο με πόνο και αγάπη για όλους εμάς. Νεκρός όν και μεταβαίνουν εκ του θανάτου στη ζωή. Ασθενών το σώμα μου λόγω των πολλών μου αμαρτιών, άφησα τον εαυτό μου στο έλεος του Θεού, εκφράζοντας την καρδιακή προσευχή, την θεραπεία των συνασθενών μου και ποτέ τη δική μου. Μετά από έντονη φαρμακευτική αγωγή, η υγεία μου επιδεινώθηκε με αποτέλεσμα την άμεση διασωλήνωσή μου και μεταφορά στη μονάδα εντατικής θεραπείας του νοσοκομείου Σωτηρία. Με οξυγόνο 60% και να μην ανταποκρίνεται στην φαρμακευτική αγωγή, με διάγνωση ατελεκτασίας και πνευμονικής ίνωσης λόγω COVID-19, μπήκα από τη δεύτερη μέρα σε μη αναστρέψιμη κατάσταση και την τρίτη μέρα ζήτησα να ενημερωθούν οι οικοί μου για την κατάληξη προκειμένου να φροντίσουν τα διαδικαστικά. Κατά τη διάρκεια αυτών των 2 ημερών έφυγα από το σώμα μου. Ο παππούλης τα λέει αυτά. Και με παρέλαβαν 2 νέοι εν λευκής καθεζωμένης στην εντατική και αρχίσαμε να ανεβαίνουμε ακολουθώντας ένα δυνατό φως. Σε όλη τη διαδρομή δεν ένιωθα φόβο, θλίψη ή επίγνωση του τι γινόταν. Είχα μια ασφάλεια ότι πρόκειται για κάτι το οποίο έτσι έπρεπε να γίνει. Ανεβαίνοντας ακούω τη φωνή ενός εκ των αγγέλων που με προστακτική φωνή μου λέει «Ως εδώ δεν μπορούμε να προχωρήσουμε άλλο». Καθώς περιμέναμε, εμφανίζεται μια γυναικεία μορφή μέσα σε φως που ερχόταν προς εμένα και μαζί είχε 2 αρχαγγέλους με σπαθιά, ψηλή, χωρίς να υπερβαίνουν σε ύψος, την Παναγία, τη Μητέρα του Θεού, την οποία αναγνώρισα όπως με προσέγγισε, καθώς το πρόσωπό της ήταν ίδιο με την εικόνα της Παναγίας της Ιεροσολυμίτισσας. Δεν ένιωθα φόβο ή ταραχή, παρά μόνο ασφάλεια και χαρά, έχοντας την αίσθηση ότι ήμουν κοντινός συγγενής. Ήθελα να προσκυνήσω, αλλά με σταμάτησαν οι άγγελοι αμέσως λέγοντας προστακτικά «Είναι Ανάσταση, όχι». Έτσι έκλεινα την κεφαλή μου ευλαβικά και σήκωσε το χέρι της σημειώνοντας το σημείο του Σταυρού. Τότε η Μητέρα του Θεού πήρε το λόγο, η Παναγιά μας, και άρχισε να ομιλεί για όλα αυτά που γίνονται και στεναχωρούν τον Υιό της, αλλά και αυτά που πρόκειται να γίνουν. Ο Κύριος, Θεός μου και Υιός μου, είναι στεναχωρημένος από την κατάσταση των ανθρώπων. Έπαψαν να πιστεύουν, έπαψαν να τον εμπιστεύονται. Νομίζουν ότι ο Υιός μου δεν έχει τη δύναμη να εξαφανίσει όποια ασθένεια προσβάλλει τα παιδιά του. Αλλά όλα τα επιτρέπει, γιατί οι άνθρωποι εγκατέλειψαν τον Υιό μου. Και όσο και να παρακαλούμε στο θρόνο μαζί με τους φίλους του Θεού, τους Αγίους, για έλεος, ο Υιός μας ζητά να του παραδώσουμε την καρδία των ανθρώπων, η οποία πρέπει να είναι έμπλεη αγάπης, πίστης και εμπιστοσύνης σε εκείνον, ο οποίος έκτισε τα πάντα με την πάνσοφη αγάπη του και εκούσια θυσιάστηκε για όλους εσάς. Αλλά οι πληγές του ακόμη ματώνουν, διότι οι άνθρωποι αγάπησαν το σκοτάδι παρά το φως. Τι είπε ο Χριστός μας, εγώ είμαι το φως και ο ερχόμενος σε με δεν γνωρίζει τη σκοτία, δεν μένει στη σκοτία, στο σκοτάδι. Αγάπησαν τα πονηρά έργα, τη σάρκα τους, αδιαφορώντας για την ψυχή τους, για την οποία εκούσια έπαθε ο Υιός μου. Πηγαίνετε στο ναό του Υιού μου, τον αναζητείτε, τον παρακαλείτε, αλλά δεν πιστεύετε ότι είναι εκεί. Αυτό γίνεται σήμερα. Όσοι πάμε στην εκκλησία, πάμε τυπικά, δεν πιστεύουμε ότι εκεί είναι ο Χριστός μας, δεν έχουμε σεβασμό. Θα μιλάμε με το διπλανό μας, θα ξυνόμαστε, θα φτιάχνουμε, δεν ξέρουμε ότι εκεί είναι παρουσία Χριστού. Πάμε, κοινωνάμε, παίρνουμε σώμα και αίμα Χριστού, το βάζουμε μέσα μας, αλλά μέσα είμαστε ταραγμένοι, σαν να είμαστε σε θεατρική σκηνή, ενώ είναι το μυστήριο πραγματικότητα, είναι ο Χριστός εκεί την ώρα. Δεν είναι ανάμνηση. Είναι ο ίδιος ο Χριστός. Μας χρήζει βασιλιάδες και βασίλισσες, αλλά εμείς δεν πιστεύουμε.
Γι' αυτό έλεγε ο Άγιος Ιάκωβος ο Τσαλίκης, λέει, έχω κοινώνησα, έβλεπα, λέει, αυτούς που κοινωνούσα. Και από τους 500 προς τους 1000, ένας, λέει, έπαιρνε Θεία Κοινωνία. Οι άλλοι έπαιρναν κρασάκι και ψωμάκι. Γιατί ήταν ανέτοιμοι. Εμείς ετοιμαζόμαστε. Χριστιανοί μου, συνεχίζω. Ο Υιός μου είναι πολύ λυπημένος από τις μάσκες που φορούν οι άνθρωποι μέσα στο ναό. Γίνονται μασκαράδες. Φοβούνται τι? Δεν ξέρουν ότι ο Χριστός εκεί είναι ο Υιός του Θεού, ο ιατρός των ψυχών και των σωμάτων? Πάνε με τις μάσκες. Να προστατευτούν από πού? Είναι άπιστοι. Δίνονται καρναβάλια. Όπως έλεγε ο γέροντας Βασίλειος Καψοκαλυβίτης, τα καρναβάλια, λέει, θα μπουν επισήμως στην εκκλησία. Ιδού. Και κανείς δεν μιλάει. Και ιερείς. Βλέπω και ιερείς να φοράνε μάσκα και να κοινωνάνε τον κόσμο. Τι φοβάσαι, παπά μου? Δεν επέλεξες να πιάνεις τον Χριστό στα χέρια σου και έχεις φόβο? Δεν αναζητάς τον παράδεισο? Εκείνος αποφασίζει. Δεν ξέρεις ότι ο Χριστός μας ανά πάσα στιγμή μπορεί να πάρει την απόφαση να σε πάει εκεί που πρέπει να πας. Να σε βοηθήσει στην προσωπική σου αναγέννηση. Δεν το είπες στον Νικόδημο? Τι φοβάσαι, λοιπόν? Ολιγόπιστε. Τα λέω για ένα παπά που φοράει ακόμη μάσκα. Ακόμη και σήμερα φοράει μάσκα. Και εξομολογεί και με μάσκα. Χάσατε την πίστη σας και σας εγκατέλειψε και η χάρη του Θεού. Ο Υιός μου τα ανέχεται όλα αυτά με μακροθυμία, αλλά δεν τα επιθυμεί. Δεν εκφράζεται πλέον το θέλημά του. Αλλά με τη στάση σας δείχνετε ασέβεια και απιστία. Ασέβεια γιατί περιφρονείτε το μυστήριο που σας παρέδωσε. Γιατί ασεβείτε στις εικόνες, οι οποίες αγιάζονται από τον παράκλητο. Γιατί ασεβείτε προς εκείνον που χαρακτηρίζοντάς τον ως μυαρόν και άρρωστον. Εάν δεν αλλάξετε, όλη η κτήση θα εξεγερθεί για την ασέβειά σας, η οποία στον καιρό σας ξεπερνά τα Σόδωμα και τα Γόμορα. Μήπως είναι ψέματα αυτά που λέει ο παππού, είδε ο παππούλης και τα άκουσα από την Παναγιά να τα λέει? Είναι ψέματα? Αλήθειες είναι. Εμείς πρέπει να τις καταλάβουμε. Αλλάξτε ζωή, επιστρέψτε πίσω στην αληθινή πίστη των προπατώρων και να είστε έτοιμοι έως θανάτου. Τι σημαίνει αυτό, Παναγιά μου, είπε ο παππούλης? Θα πεθάνει πολλοί κόσμος. Τώρα θα δείτε την αρχή, λέει, των σημείων. Και ο κόσμος από αυτό που φοβάται, από αυτό και θα αποθάνει. Διότι η απιστία είναι θάνατος. Η απιστία είναι θάνατος. Θα έρθει ο καιρός όμως που δεν θα προλαβαίνετε να κηδεύετε ανθρώπους και θα κάνετε ομαδικές κηδείες. Θα φύγουν πολλοί άνθρωποι, κυρίως νέοι, αλλά και άνθρωποι χωρίς προβλήματα. Θα πέφτουν όπως έπεσε στην Αίγυπτο η πληγή στον Φαραώ. Μη φοβήστε όμως. Ο Υιός μου ενίκησε το θάνατο και για όλους έχει το σχέδιό του και δεν θα αδικήσει κανέναν σας. Η γη θα συστεί σύντομα και αν οι άνθρωποι δεν μετανοήσουν δεν μπορούμε να ζητήσουμε το έλεος του Δεσπότου Χριστού. Όλα είναι μέσα στο πάνσοφο σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία του κόσμου. Πώς γνωρίζω ότι όλα αυτά είναι αλήθεια? Αμφέβαλε ο παππούλης. Αμφέβαλε ή προσπαθούσε κάτι να δει μια, κάτι διαφορετικό, να πιαστεί από κάπου. Θες να δεις αν είναι αλήθεια? Του λέει του παππούλη. Και αυτό είναι το συνταραχτικό. Θα ακούσεις πολλούς θανάτους κληρικών και επισκόπων. Μήπως δεν ακούσαμε? Αυτή θα είναι η αρχή των σημείων, διότι δεν ορθοτομούν την αλήθεια, αλλά κινούνται ανάλογα με τα συμφέροντα των παθών τους και δεν αφήνουν και τους υπόλοιπους να πιστέψουν. Φαρισαίοι, υποκριτές, βδέλυγμα Κυρίου. Δεν έχουν καμιά εξουσία εις τις ψυχές που τους εμπιστεύτηκε ο Υιός μου, εάν δεν τους είχε παραχωρηθεί άνωθεν. Δεν θα μείνει επίσκοπος, ούτε για σύνοδο, όλα θα αλλάξουν, αλλά όχι τώρα. Ακόμη αν έχετε από άπειρη αγάπη, αγάπη ως σταυρού. Να πούμε στον κόσμο τι θα συμβεί για να αλλάξει, λέει ο παππούλης.
προς την Παναγιά μας. Ο κόσμος αγάπησε περισσότερο το σκοτάδι παρά το φως. Δεν θα ακούσει. Η αμαρτία έχει σχωρήσει τόσο στον άνθρωπο που χρειάζεται πολλή άσκηση και βία. Γι' αυτό θα επιστρέψεις πίσω. Δεν θα μπορέσεις να πεις όσα είδες και άκουσες, γιατί ακόμη και να τα πεις, οι άνθρωποι θα τα βάλουν μαζί σου και θα σε χαρακτηρίσουν όπως τον Υιό μου, άνθρωπον έχουν πνεύμα άλλαλον. Αυτό που θα κάνεις και είναι η δική μου απόφαση είναι να μιλάς για την παρουσία του Θεού στον κόσμο, να μιλάς για τα θαύματα και πόσο αγαπά ο Υιός μου τον άνθρωπο και σιγά σιγά ο Παράκλητος θα ενεργοποιήσει την πίστη των ανθρώπων. Η παρουσία η δική μου και των φίλων του Υιού μου στον κόσμο και στα νοσοκομεία είναι η μαρτυρία ότι ποτέ δεν εγκαταλείψαμε τους ανθρώπους παρότι δεν εμπιστεύονται τη βοήθειά μας. Τα ακούτε χριστιανοί μου? Πηγαίνετε τον κατ' εντολήν, αλλά να τον πάτε και στον Απαράκλητο. Τον έξω από εδώ. Τότε βάζοντας οι άγγελοι μετάνοια στην Παναγιά, αρχίσαμε να κατεβαίνουμε, αλλά άλλαξε τελείως το μέρος που πηγαίναμε. Από το φως στο ημίφος, από τη χαρά στο φόβο, από την εμπιστοσύνη στην αβεβαιότητα. Ένας τόπος δυσόδης, βρώμικος, με κορμιά σαπισμένα να κινούνται και να ζητούν έλεος. Η κόλαση δεν μπορεί να περιγραφεί σε λίγες γραμμές, ούτε η απόγνωση του κόσμου που φώναζε για σωτηρία ώστε να φύγουν από το βάσανο. Τα ουρλιαχτά, οι φωνές, ο πόνος, τη δυσοδεία ήταν το φυσικό μέρος των δαιμόνων, οι οποίοι ήθελαν και εμένα να με κατασπαράξουν. Άρχισα να τρέμω. Ο φόβος ότι ίσως έμενα εκεί με έκανε να παρακαλώ τους αγγέλους για έλεος. Αρκετά είδες, άκουσα τη φωνή ενός από τους αγγέλους. Τώρα ξέρεις. Γυρίζεις πίσω κατ' εντολήν. Πού θα πάω? Ακολούθησε τη φωνή και θα γυρίσεις πίσω. Και εκείνη τη στιγμή άκουσα τους γιατρούς που με ξυπνούσαν από την άρκωση. Όλα αυτά τα έζησα και τα καταγράφω με την ελπίδα να με ελεήσει ο Θεός και να μην με κατατάξει στην κόλαση. Το έλεος σου, Κύριε, καταδιώξει με πάσα στα σημέρα τη ζωή μου. Αμήν. Γέννητο και το Θεό δόξα. Αυτά μας έγραψε ο Παππούλης. Τα είδε. Άλλαξε και ο ίδιος προσωπικά από ό,τι μας είπε. Από τότε έχει αλλάξει τα πάντα στο είναι του. Κοιτάει να δώσει την ελπίδα στους ανθρώπους να εμφυτεύσει την πίστη. Έγινε λειτουργός, αληθινός λειτουργός του υψίστου. Βλέπετε, επιτρέπει ο Θεός μικρά θαύματα, δεν είναι ο μόνος. Είναι κι άλλοι. Επιτρέπει ο Θεός λοιπόν μικρά θαύματα για να μπορέσει να ενισχύσει την πίστη μας. Και θα σας πω και κάτι, και κάποιο άλλο θαύμα που προσφάτως έμαθα, πάλι με τέτοιο περιστατικό. Ένας γνωστός μου, φίλος μου, ήταν πολύ θλιμμένος, που κοιμήθηκε η μητέρα του, με την οποία συνδεόταν πάρα πολύ. Την αγαπούσε τη μάνα του, την πρόσεχε, και κοιμήθηκε πριν από αρκετά χρόνια. Καθώς ήταν θλιμμένος, τον πλησίασε μια γνωστή του κυρία και του λέει: «Η μάνα σου πήγε καλά, να μην θλίβεσαι, μη στεναχωριέσαι. Έλα να σου πω κάτι. Κι εγώ έχασα», λέει, «γνωστή του κυρία, έχασα το γιο μου. Και παραπονιόμουν συνεχώς στην Παναγιά γιατί μου τον πήρε. Ήθελα να δω που πήγε, πώς είναι. Και την παρακαλούσα και έκλαιγα. Και όχι μία φορά, χρόνια, ολάκληρα. Τότε ήρθε», λέει, «ο Άγιος Παΐσιος, γέροντας τότε, ζούσε, ήρθε στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Και φιλοξενήθηκε για 2-3 μέρες σε κάποιο σπίτι. Το έμαθαν αρκετοί πιστοί και πήγαν και είχαν μια ουρά απ' έξω. Πήγα κι εγώ να τον ρωτήσω το γέροντα για το γιο μου πώς πήγε. Είχα αυτή την ανησυχία σαν μάνα. Κάθισα στην ουρά, αλλά έβλεπα ότι ήταν πάρα πολλοί κόσμοι μπροστά από μένα και ήμουν έτοιμη να φύγω. Δεν με κρατούσαν τα πόδια μου. Καθώς ετοιμαζόμουν να φύγω, άκουσα μια κυρία που φώναζε το επώνυμό μου.
λέω, κάποιον άλλον θα φωνάζει. Ο γέροντας είπε να περάσει η κυρία τάδε. Δεν λέω το επώνυμο γιατί είναι ζωή αυτή η κυρία. Ακόμη. Να περάσει η κυρία τάδε. Κοίταξα μήπως εννοεί κάποια άλλη, αλλά τελικά εννοούσε εμένα και ανέβηκα. Και μου είπε ο γέροντας, η Παναγιά αυτό που ζητά θα στο κάνει. Θα δεις από σήμερα θα βλέπεις το γιο σου. Πήρα την ευχή του, ένιωσα μια φοβερή χαρά και έφυγα στο σπίτι. Πήγα και άνοιξα το δωμάτιο του γιού μου. Τον είδα μέσα. Καθίσαμε και συζητήσαμε για ώρες. Ήταν μέσα στο φως. Και αυτό επαναλήφθηκε πολλές φορές. Όταν ερχόταν δεν άκουγα την πόρτα, τη σιδερένια της αυλής. Μετά από αρκετές φορές που τον είχα συναντήσει και μιλούσαμε για πολλά πράγματα, μου είπε, «Μάνα, θα πρέπει να μ' αφήσεις, γιατί η Παναγιά που με φέρνει κάνει μεγάλο ταξίδι για να έρθω κοντά σου. Και είναι επίπονο μάλλον ταξίδι». Συμφώνησε λοιπόν, αφού κατάλαβε και η μάνα. Παναγιά δεν της χάλασε το χατήρι. Ο γιος την παρακάλεσε. Είναι επίπονο, λέει, το ταξίδι κάθε φορά που έρχομαι. Όταν λοιπόν και η μάνα συμφώνησε να μην τον ξαναδεί, αλλά να συναντηθούν στον παράδεισο, στην άλλη ζωή, εκεί που ήταν ο γιος της. Είχε περιέργεια, λέει, πώς φεύγει. Από πού έρχεται και πώς φεύγει. Και όταν βγήκε από το δωμάτιο, ακολούθησε και αυτή πίσω και πήγε να δει πώς έφυγε. Τον είδε κάποια στιγμή να υψώνεται και είδε την Παναγιά μας να έχει απλωμένα τα χέρια, να τον αγκαλιάζει και να υψώνεται ως φως πάνω στον ουρανό. Αυτές είναι οι ιστορίες. Αληθινές ιστορίες μέσα από τη ζωή μας που στηρίζουν την πίστη μας. Ξέρετε, ο Χριστός μας είναι μεταξύ μας. Όπου δύο συνηγμένοι συζητούν για το Θεό και εγώ εν μέσω αυτό. Βάλτε το Χριστό στα σπίτια σας, χριστιανοί μου. Πιείτε καφέ μαζί του, καθημερινά. Θα σας λύσει όλα τα προβλήματα. Μη στηρίζεστε στα προβλήματα, μη μένετε σε αυτά. Εκείνος τα ρυθμίζει όλα. Είναι πατέρας. Και όπως ο πατέρας σας νοιαζόταν για σας όταν είσαστε μικροί και μικρές, ο πατέρας και η μάνα σας νοιαζόταν το τι θα φάτε, πώς θα ντυθείτε, θα πάτε σχολείο, τι θα κάνετε. Έτσι νοιάζεται στο, να μην πω, στο δισεκατομμύρια φορές περισσότερο ο Χριστός μας, ο πατέρας μας. Νοιάζεται μέχρι και την παραμικρή λεπτομέρεια. Εάν δεν το επιτρέψει, ο πατέρας δεν πέφτει ούτε μια τρίχα από το κεφάλι μας. Μην το ξεχνάτε αυτό, γι' αυτό να μην έχετε φόβους. Και να έχετε, όταν το γνωρίσετε το Χριστό, θα επιθυμείτε να είστε κοντά του. Έλεγε ο Παππούλης για την Αγγελική που γράφουμε στη Μάχη Ζωής, ο πατήρ Παναγιώτης. Έχει φτάσει, λέει, η Αγγελική σε τέτοια πίστη που αν ζητήσει από τον Χριστό να μείνει στη γη, θα την αφήσει, θα την κάνει καλά. Αλλά τώρα το μόνο, λέει, που ζητάει η Αγγελική, ο Παππούλης ήταν στάγραφα. Η Αγγελική ήταν στο νοσοκομείο, στο υγεία, τα τελευταίες μέρες. Το μόνο, λέει, που ζητάει η Αγγελική είναι να είναι κοντά του. Δεν θέλει αυτόν τον κόσμο. Θέλει τον κόσμο του Χριστού. Είναι ερωτευμένη με τον Θεό. Είδε τον Παράδεισο. Δεν θα ξεχάσω την τελευταίες μέρες που την επισκεφτήκαμε, που της είχαν πέσει τα μαλάκια, που φαινόταν ότι πονούσε. Ήταν ένα κορίτσι το οποίο φαινόταν σαν μωρό παιδί πλέον. Με ασθενικά χεράκια από τον καρκίνο, ήταν για λύπηση. Και με το ζόρι μας μιλούσε και μας ρωτούσε πώς πάμε εμείς. Δεν ενδιαφερόταν για τον εαυτό τους, για τους άλλους ενδιαφερόταν. Αυτή ήταν η Αγγελική. Και ήθελε, αγαπούσε τον Άγιο Αντώνιο και κοιμήθηκε την ημέρα του Αγίου Αντωνίου. Ο
Ο Άγιος Αντώνιος ήρθε και την πήρε αμέσως μετά τη Θεία Λειτουργία. Τι άλλο θέλουμε? Τι άλλες αποδείξεις? Μέσα στη ζωή μας είναι αυτά. Τώρα, δεν σας μιλάω για την εποχή του Χριστού. Τώρα. Ο παππούλης αυτός που μου έστειλε την επιστολή τα περιγράφει και τα έστειλε σε μένα. Δεν ξέρω τι τον όθησε να τα πει σε μένα. Ξέρω όμως ότι αυτά που μου είπε και στο τηλέφωνο και αυτά που μου έστειλε, ότι ήταν αλήθειες. Τα έζησε, τα βίωσε. Και εγώ τον παρεώτερη να γράψει τα, λέω, παππούλη μου, να τα μάθει ο κόσμος, να τα ακούσει. Χριστιανοί μου, μην ψάχνετε Αγίους. Δίπλα μας είναι. Γίνετε εσείς Άγιοι. Να γίνετε εσείς Αγίες. Μπορείτε. Ειλικρινά σας το λέω, μπορείτε. Ακολουθήστε τις εντολές του Θεού. Ντυθείτε με το ένδυμα της ανιδιοτέλειας. Κάντε ελεημοσύνες, όπως έλεγε ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος. Τι έλεγε, τι έδειξαν? Το παλάτι που έδειξαν οι άγγελοι, οι αρχάγγελοι στη Γερόντισσα Γαλακτία και περιγράφει ο πατήρ Αντώνιος ο Φραγκάκης, το είπε στην εξόδιο ακολουθία, στην ομιλία που έκανε στο λόγο του. Είχε στηθεί από τις ελεημοσύνες. Κάντε ελεημοσύνες και όχι από το, να δώσετε από το υστέρημά σας. Όσα περισσότερα δίνετε, τόσα περισσότερα θα σας δίνει ο Πατέρας. Να μάθετε να δίνετε. Αυτός που δίνει δεν θα μείνει ποτέ χωρίς, να σας το πω έτσι, όποιος δίνει δεν θα μείνει ποτέ χωρίς χρήμα. Ο Θεός θα το ενισχύει. Έδωσες 10, 100 θα πάρεις. Εγώ έχω τον ξάδελφό μου στην Αμερική, ο οποίος πήρε τη συνταγή αυτή από τον Άγιο Ιάκωβο τον Τζαλίκη. Ήταν μέσα, παπαδάκι του. Τι του είπε? Έφευγε για την Αμερική φτωχό παιδί. Με μια σαντούλα πλαστική είχε στα χέρια, ούτε καν βαλίτσα δεν είχε. Με δυο ρουχαλάκια. Και του είχε, αλλά είχε ένα πλούσιο, είχε πλούτο στην καρδιά του. Τον είχε βάλει ο Άγιος Ιάκωβος στο Χριστό. Και όταν πήγε κάτω στην Αμερική, άρχισε να εφαρμόζει σιγά σιγά, το συνειδητοποίησε αργά, όχι γρήγορα, την εντολή του Αγίου Ιακώβου. Και τι έγινε? Έγινε ευεργέτης του μοναστηριού, ευεργέτης στην πατρίδα του. Βοηθάει κόσμο, έκτισε μοναστήρι, βοήθησε στην μοναστήρι εκεί στην Αμερική, τώρα βοηθάει ενορίες. Τι του είπε? Το 10% από αυτά που παίρνεις, που εισπράττεις, θα δίνεις για ελεημοσύνη. Και εγώ θα έρχομαι μαζί με τον Άγιο Δαβίδ, του είπε ο Άγιος Ιάκωβος. Και θα στα αυξάνω και θα στα κάνω, τα 10 θα δίνεις, α 100 θα σου δίνω. Έφτασε λοιπόν σήμερα και το λέω. Να είναι οικονομικά τόσο εύρωστος που να δίνει, να έχει ευεργεσίες σε όλο τον κόσμο. Μέγας ευεργέτης είναι στην Εύβοια. Είδατε τη συνταγή που εφάρμοσε? Έδωσε και δίνει. Και δίνει συνεχώς, δεν σταματάει. Όταν ακούσει για εκκλησία, για ναό, πρώτος τρέχει. Μακάρι ο Άγιος Ιάκωβος να τον έχει έτσι στην αγκαλιά του και να τον βοηθάει, να τον οδηγεί στα βήματα της εν Χριστώ σωτηρίας. Δεν λέω το όνομά του, γιατί θα τον στεναχωρήσω να το πω. Αλλά πολλοί, τουλάχιστον αυτοί που με ακούνε από το χωριό μου, από την Εύβοια, θα κατάλαβαν ποιον εννοώ. Τελειώνοντας, θα ήθελα να σας παρακαλέσω μέσα από την καρδιά μου να κάνετε προσευχή για 2 παιδάκια, 3 παιδάκια. Ο ένας είναι ο Μιχαήλ, θα το είχα ξαναζητήσει. Το Μιχαήλ προχθές τον είδα στον Άγιο Δημήτριο με τη μάνα του και τον πατέρα του. Ταλαιπωρήθηκε αυτό το παιδάκι χρόνια μέσα στα νοσοκομεία με χειρουργία, είναι 2 ετών. Δεν ξέρω κι εγώ πόσα χειρουργία έχει κάνει. Το είδα και περπατούσε.
μέσα στο ναό του Αγίου Δημητρίου. Τώρα του Αγίου Σπυρίδωνος που τα εκκλησιαστήκαμε εκεί. Φιλούσε τις εικόνες και σταύρωνε τον κόσμο. 2 ετών παιδάκι. Αυτό δεν είχε προβλήματα με το αντεράκι του. Οι γονείς του τώρα ήρθαν στην Αθήνα. Θα ήθελα λοιπόν να προσευχηθείτε, γιατί έχουν μαζί με τον Μιχαήλ έχουν άλλα 2 παιδιά, είναι 3 παιδιά η οικογένεια, ήρθε στην Αθήνα, να τη στηρίξουμε πρώτα με τις προσευχές μας, όπως στήριξαν οι προσευχές των Αγίων μας όλο τον κόσμο. Να κάνουμε λοιπόν σήμερα, να βάλουμε στην προσευχή μας τον Μιχαήλ και την οικογένειά του. Και αν κάποιος χριστιανός έχει κάποια δουλειά, να δώσουμε να μας τηλεφωνήσει, γιατί ψάχνει ο πατέρας να βρει κάποια δουλειά για να ζήσει την οικογένειά του. Ήρθαν στην Αθήνα τώρα. Ήτανε πολύ καιρό στη Θεσσαλονίκη, στο νοσοκομείο. Και εκεί τους βοηθούσε ένας παππούλης, να το πούμε έτσι, από ένα μοναστήρι και κράτησε την οικογένεια. Και ο κόσμος βοηθούσε. Αυτή είναι η μία περίπτωση για το Μιχαλάκι μας. Το είδα και χάρηκα. Σταύρωνε, φιλούσε τις εικόνες, ένιωθε μια χαρά μέσα, ήταν εκεί ο περιβάλλον, γιατί ζούσε στο Χριστό και ζει στο Χριστό. Και ζήσαν οι γονείς του κοντά του θαύματα του Χριστού μας. Μια προσευχή λοιπόν για το Μιχαλάκι, και όποιος χριστιανός έχει κάποια δουλειά στην Αθήνα και ζητάει κάποιο εργαζόμενο να δουλέψει στη δούλεψή του, δεν θα χάσει. Γιατί θα πάρει ένα καλό χριστιανό, πιστό, και θα είναι και άξιος στη δούλεψή του. Και θα έχει και την ευλογία του Θεού. Ας μας τηλεφωνήσει να βοηθήσουμε να βρει δουλειά ο πατέρας του Μιχαλάκη. Το δεύτερο θα ήθελα να σας παρακαλέσω, με πήρε η γιαγιά. Ο Μιχάλης, ο μικρός, νοσηλευόταν μαζί με άλλα 2 παιδάκια. Τον Ιωάννη και τον Ιωάννη Μιχαήλ. Και τα 2 αυτά παιδιά είχαν προβλήματα. Και έχουν προβλήματα. Ο Ιωάννης δεν έχει τα νεφρά του, αλλά δεν έχει κίστη. Δεν συνδέονται τα νεφρά για να μπορεί να ουρήσει. Δεν έχουν σύνδεση με το πουλάκι του για να μπορεί να ουρήσει. Και το παιδί βασανίζεται. Έχουν 2 σωληνάκια και βγαίνουν τα ούρα από εκεί, αλλά υπάρχει και κίνδυνος να χάσει τα νεφρά του. Και τώρα σκέφτονται να πάνε και στο εξωτερικό οι γονείς του. Έχουν μια ελπίδα να βρουν, να τον βάλουμε στην προσευχή μας. Είναι μικρά παιδάκια, είναι μωρά, βρέφη. Να βοηθήσει ο Θεός να κάνει το θαύμα του. Ένας λόγος του Θεού είναι και γίνεται καλά ο Ιωάννης. Και αν εμείς έχουμε πίστη και γονατίσουμε και κλάψουμε και παρακαλέσουμε οικετεύοντας με κλάματα, όχι τα κλάματα δάκρυα από τα μάτια μας, να κλαίει η ψυχή μας, τότε ο Ιωάννης δεν θα χρειαστεί να πάει στο Λονδίνο. Θα γίνει καλά εδώ, από τις προσευχές μας, γιατί ο Χριστός μας τέτοια θέλει. Και να σας παρακαλέσω και για ένα άλλο παιδάκι, τον Ιωάννη Μιχαήλ, και αυτός ήταν στον ίδιο θάλαμο εκεί, 3 παιδάκια, και αυτός έχει μια περίεργη ασθένεια. Είναι διασωληνωμένο το παιδάκι, συνέχεια με καλώδια είναι και αυτό από ό,τι μου είπανε. Και μάλιστα ο ιερέας που όταν βγήκε από το νοσοκομείο για μία μέρα και πήγε και οι γονείς του πήγαν και το βάφτισαν. Μαζί με τα καλώδια, και ο ιερέας καθ' όλη τη διάρκεια της βάφτισης έκλαιγε. Γιατί έβλεπε τον αγώνα αυτού του παιδιού που άρχισε τη δοκιμασία που περνά από νεαρό, από βρέφος. Και να παρακαλέσουμε λοιπόν και για τον Ιωάννη Μιχαήλ, έχει 2 ονόματα. Έχει του Ιωάννη του Προδρόμου και του Αρχαγγέλου Μιχαήλ. Να παρακαλέσουμε ο Αρχάγγελος και ο Άγιος Ιωάννης ο Πρόδρομος να κάνουν το θαύμα τους και να γίνει καλά, να γιατρέψουν, να επουλώσουν όλες τις ασθένειες που απασχολούν. Σας το ζητώ από το βάθος της καρδιάς, γιατί αυτά τα παιδάκια αξίζουν πραγματικά, γιατί οι γονείς δίνουν αγώνα προτάσσοντας πρώτα το Χριστό μας, την πίστη μας, την Ορθόδοξη και τους Αγίους μας. Ας τους συμπαρασταθούμε και εμείς με τις προσευχές μας. Δεν θα σας πω τίποτα άλλο. Πολλά είπα.
να κάνετε υπομονή. Υπομονές μάλλον να κάνετε. Και να είστε βέβαιοι ότι ο Χριστός μας είναι κοντά μας και όταν εμείς έρθουμε στην πίστη, τότε θα διορθωθούν τα πάντα. Και το ψευτορωμαϊκό θα φύγει και άξιοι ηγέτες θα γίνουν, θα έχουμε. Εμείς φταίμε. Αυτοί που κυβερνάνε πάνω είναι η εικόνα που βγαίνει από μας. Εμείς τους έχουμε βάλει. Γιατί εμείς ζούμε μέσα στα συμφέροντα, μέσα σε πράγματα τα οποία είναι ξένα προς το Θεό, ξένα προς το Ευαγγέλιο. Ετοιμαστείτε λοιπόν, χριστιανοί μου, να γιορτάσουμε τα Χριστούγεννα με πίστη, με ανοιχτές καρδιές στο Χριστό, ώστε να κάνουμε φάτνη τις καρδιές μας, να έρθει ο Χριστός μας και να τις αγιάσει με την παρουσία Του. Να είστε όλοι καλά, να είστε ευτυχισμένοι, να έχετε την ελπίδα στο Θεό και να προσδοκάτε τον Παράδεισο και τη Βασιλεία Του, γιατί τίποτα άλλο δεν αξίζει. Το σώμα θα το φάνε τα σκουλίκια. Η ψυχή είναι αυτή που θα φύγει και θα πάει στον ουρανό. Δουλέψτε και ετοιμάστε και καλλιεργήστε και φτιάξτε την ψυχή σας ώστε να έχει γλυκούς καρπούς ουράνιους που θα ευαρεστούν το Θεό. Να είστε όλοι καλά, να είστε ευτυχισμένοι, να είστε ευλογημένοι και να μην φοβόσαστε τίποτε. Όλα θα γίνουν σύμφωνα με το σχέδιο του Θεού μας. Χαίρετε. Για ποιον χτυπάει καμπάν. Επιμέλεια παραγωγή Διονύσης Μακρής.